Γεια σας, είμαι η Δάφνη από το Paper Station και ενώ έχει μπει ο Αύγουστος και ο κόσμος είναι στις παραλίες και κάνει μπάνια, εγώ ψωνίζω χαρτικά. Και ήθελα να σας δείξω τι πήρα τις τελευταίες μέρες που έτυχε να περάσω από το Jumbo και σήμερα που πέρασα από το πλαίσιο. Λοιπόν, ξεκινήσουμε από το Jumbo. Ήθελα να... Δεν έχω κάποιο κοντά μου και δεν περνάω συχνά, αλλά ξέρω ότι γενικά έχουν ήδη έτσι, γραφείο και χαρτικά και τέτοια και πέρασα να ρίξω μια ματιά. Και λοιπόν, πήρα αυτά, είναι θήκη οργάνωσης γραφείου, είχαν 1 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, και είναι έτσι και σκέφτηκα ότι μπορώ να τα χρησιμοποιήσω για να τα βάλω στα συρτάρια μου και να οργανώσω λιγάκι τα μικρά πραγματάκια που έχω να είναι σκόρπια μέσα στα συρτάρια, οπότε είναι αυτά, τα δύο. Και αυτό εδώ το set με τα ψαλίδια που κόβουν σε διάφορα σχήματα. Δεν είχα ποτέ τέτοιο ψαλίδι και ήθελα καιρό να πάρω και βρήκα αυτό το οποίο είχε 3 ευρώ με, λέει εδώ, 7 ανταλλακτικές λεπίδες και μία λαβή και είπα να το δοκιμάσω. Δεν ξέρω τώρα τι ποιότητα θα είναι, αλλά σίγουρα για 3 ευρώ άξιζε μια δοκιμή. Συνεχίζοντας, πέρασα από το πλαίσιο, ήθελα κάποια πράγματα και γενικά πήρα πολλά πράγματα. Θα ανοίξω εδώ τη σακούλα να δούμε τι έχει μέσα και ξεκινάμε. Λοιπόν, washi tape. Ήθελα καιρό να δοκιμάσω τα washi tapes του πλαισίου, απλά τα πρώτα σχέδια που είχαν βγάλει δεν με είχαν ενθουσιάσει ιδιαίτερα. Οπότε βρήκα αυτό το οποίο έχει πάρα πολύ συμπαθητικά σχέδια και πολύ έτσι καλοκαιρινά χρώματα και πήρα να τα δοκιμάσω. Έχουν βγάλει στο πλαίσιο, μια στιγμούλα τώρα γιατί τα έχω, εδώ είμαστε, μία σειρά με πράγματα για scrapbooking, τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και είναι πολύ ωραία τα σχέδιά τους. Οπότε πήρα αυτό το set με διακοσμητικά χαρτάκια, λέει εδώ, paper decorations, νομίζω έτσι, το αγγλικό YouTube θα τα έλεγε die cuts, και είναι theme καλοκαιρινό και είναι αυτά εδώ τα σχέδια. Έχουμε από πουλιά, φύλλα, φλαμίγκο που είναι έτσι και της μόδας και διάφορα άλλα έτσι καλοκαιρινά, λουλούδια κλπ. Και είναι 2 από το καθένα και ήθελα έτσι να δω την ποιότητά τους. Αυτά είναι χρήσιμα γενικά σε πάρα πολλά projects. Και ένα paper pad, το οποίο η αλήθεια είναι την πρώτη φορά που το είδα δεν με πολύ ενθουσίαζε, δηλαδή τα χρώματα και το στυλ δεν είναι πολύ κοντά στα δικά μου τα γούστα, αλλά έχει μερικά σχεδιάκια τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ, όπως αυτά τα, καταρχάς, άμα δείτε αυτό με τις γατούλες εδώ, το οποίο είναι τέλειο, και έχει πολλά, τελικά έχει αρκετά σχέδια τώρα που το ξανακοιτούσα, τα οποία μπορώ να χρησιμοποιήσω και αυτά που δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω σίγουρα θα βρω κάπου να τα δώσω σε κάποια φίλη. Είναι καλό γενικά να έχουμε φίλες με διαφορετικά γούστα από εμάς, γιατί μπορούμε να ανταλλάζουμε πράγματα και να μοιραζόμαστε τα υλικά μας. Πήρα, καλά, εντάξει, πολύ απλό, κάποιους φακέλους, craft, με βολεύει γενικά αυτό το μέγεθος για λίγο μεγαλύτερες κάρτες και είναι αρκετά οικονομική αυτή η φάκελη. Άλλο ένα πακετάκι με washi tape με glitter, το οποίο επίσης συνήθως δεν το χρησιμοποιώ, αλλά είναι καλό για διακόσμηση, για δώρα, για να δίνω σε φίλες. Οπότε είπα να δοκιμάσω και αυτό την ποιότητά του και μου αρέσανε τα χρώματα. Έχει πράσινο, μοβ και χρυσό. Είναι λίγο ροζουλί, μπορεί να είναι λίγο rose gold, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά. Και πήρα, εντάξει, 2 στυλό, μπλε gel pens, ένα uni signo, το οποίο είναι πάρα πολύ καλά στυλό αυτά. Έχω πολλά σε μαύρο και ένα pilot G2, 0,7 και τα 2. Χρειαζόμουν κάποια μπλε στυλό γιατί δεν είχα. Και τέλος, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα mini sticky notes, τα οποία έχουν είναι πολύ φτηνά
Και είναι πάρα πολύ γλυκούτσικα και γενικά τα χρησιμοποιώ για να τα στέλνω για δωράκια, για διάφορα τέτοια και επειδή είχα χρησιμοποιήσει κάποια και μου τελειώνανε, είπα να πάρω μερικά. Είναι τύπου 30 λεπτά ή 50 λεπτά το κάθε πακετάκι, είναι πολύ οικονομικά και σε πάρα πολύ όμορφα σχέδια και από ό,τι είδα έχουν βγάλει και διάφορα καινούρια. Και νομίζω ότι αυτά πρέπει να είναι όλα. Ναι. Αυτά είναι, άλλα 2 τέτοια, για να έχω στη συλλογή μου. Οπότε γενικά όλα είναι αυτά εδώ, όλα τα πράγματα τα οποία πήρα από το πλαίσιο και από το Jumbo. Αυτά. Γεια σας.